Γεια σας, είμαι ο Παύλος και εγώ είμαι ο Κώστας. Είμαστε το Gaming Station PKG και ξεκινάμε το πρώτο μας βίντεο. Παίζουμε Minecraft. Παιχνιδάρα. Βρήκα φαΐ ρε. Κάτσε. Hello, γεια σου κουνελάκι. Αχ, κουνελάκι, ξύλο που θα το φάσω. Έλα εδώ. Oh, creeper. Oh shit. Είσαι βλάκας, φέρνω να παίξω εγώ τώρα. Σειρά Κωνσταντίνου. Συνέχιστε. Σημείωση ότι ο Κωνσταντίνος. Πώς προχωράει? Σημείωση ότι ο Κωνσταντίνος. Φέρ' το ποντίκι εδώ ρε. Κάτσε λίγο. Σημείωση ότι ο Κωνσταντίνος. Αγόρι έτσι παίζεις. Ξέρω ρε. Το πώς. Ω, Έντερμαν. Λοιπόν, σημείωση ότι. Βλάκα. Το έχω βάλει να μιλάει. Θα μ' αφήσεις να μιλήσω. Άντε λέγει μα. Σημείωση ότι ο Κωνσταντίνος δεν είναι αυτός που έβαλα στο link. Επειδή τα μπερδέψαμε και έβαλα λάθος Κωνσταντίνο. Ότι ο Κωνσταντίνος αυτός που έβαλα στο link είναι τέτοιος. Όχι, με σκότωσε. Σκάσε ρε Έντερμαν. Ότι ο Κωνσταντίνος που έβαλα στο link είναι επισκέπτης μας, δεν είναι ο κανονικός. Θα αλλάξω το link και θα έχουμε διαφορετικό τέτοιο. Διαφορετικό. Χάλασε. Λοιπόν, τόση ώρα Java μιλούσαμε, έκανα μια βλακεία με την κάμερα. Είχαμε πει ότι πήραμε μια βάρκα και ήμουν στη στιγμή που τραγουδούσα. Λίγο την κάμερα να φτιάξω, μη φαίνεται και το background. Τι να βάλω? Creative. Creative. Ναι. Δεν έχει creative ρε στο τέτοιο. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Ω, βρήκα ένα νησί. Ένα ερημονήσι. Πάνε τράκαρε με τη βάρκα. Άντε βραγόρι μου. Δεν σε ακούω να τραγουδάς. Το ξέρω. Έλα, το Τώρα πάει η βάρκα. Όχι. Είναι ακόμα ζωντανή. Μη τρακάρεις. Boom, αγώ. Μη φεύγεις. Βγες. Πούς. Shift. Α, ναι. Μπράβο. Πού πήγε η βάρκα? Γεια. Πάνε πάρτινα ρε. Πώς? Πάνε κολύμπα και πάρτινα. Άντε βραγόρι μου, σιγά με. Α, ναι. Μ' αρέσει αυτό εδώ. Λοιπόν, Κώστα, θέλω να σου δείξω κάτι. Να σου δείξω? Goldman. Goldman. Λεωνίδα, αν το βλέπεις αυτό, τώρα θα χέζεις τα γέλια. Ωραία, πάμε. Πάμε πίσω. Καλά σκάσε. Εντάξει. Τώρα Μουρνίφ, εκεί είναι ακόμα ρε. Ωραία, άστε Πάμε να ανεβούμε. Γιατί ρε, εγώ θέλω. Ναι, παρκαρισμένοι, μη στείλετε πουθενά. Είναι ειδικό πάρκινγκ. Πάμε. Πάτε εσύ και να κατέβεις. Καλά, πού βρισκόμαστε ρε? Τρέχα. Γκάγκα. Μη. Άρεσε. Έλα πάμε σε εκείνο το νησί πέρα, το βλέπεις? Μη φεύγεις. Εσύ τι χτυπάς? Δεν τη χτύπησα για να. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Λάθος κουμπί πάτησα. Ωραία, βάλε... Επιτέλους. Μην τυχόν ξαναπατήσω το Τρέχα στο νησί. Μη. Ναι. Γιατί ρε αγόρι μου? Κάτσε λίγο. Γιατί? Νίξου να παίξω. Ναι, τελειώνω τώρα. Ό,τι πεις.